Και καλησπέρα παιδιά, Dragomys09 και στο σημερινό βιντεάκι θα παίξουμε Brawl Stars. Όπως βλέπετε μπαίνουμε τώρα που έχει αλλάξει η ζώνη στο Ranked. Πάμε, ξεκινήσουμε. Ωραία. Έχουμε Mega Pig, ωραία. Στο οποίο ήμουν ο πρώτος νομίζω. Οκ, όμως δεν παίξανε όλα τα παιδιά, παίξαμε μόνο 2 παιδιά, εγώ και άλλος ένας. Και τώρα θα δούμε αν θα πάρουμε κάτι καλό. 2 Epic και άλλο Epic. Ωραία. Εντάξει, τίποτα καλό. Ωραία. Πάμε να δούμε μήπως έχει τίποτα στο shop. Όπα. Ξεκινάμε ωραία με ένα Demonic Drop. Ωραία, πριν ξεκινήσουμε να το ανοίξουμε, μην ξεχάσετε όλοι να κάνετε ένα subscribe, ένα like και να αφήσετε ένα comment από κάτω. Ωραία, πάμε. Ήταν σχετικά λίγο, αλλά εντάξει, πήραμε μόνο ένα pin. Τι δίνεται? Οκ. Από ό,τι βλέπω πήραμε κάποιο νέο skill, εδώ πέρα βλέπουμε και άλλα skins. Λοιπόν, όσοι ξέρετε είναι το παλιό event, το ίδιο. Έχει ωραία σκηνάκια πάντα. Μου αρέσει το νέο της και θα ήθελα να το πάρω κάποτε. Ωραία, πάμε να δούμε και το Ranked τώρα. Ωραία. Οκ, εντάξει. Σαν bronze. Α, gold, εντάξει. Ω, 1200 μου έδωσε, παιδιά. 1200. Μέχρι το 30 φτάσαμε. Ωραία, από ό,τι βλέπετε, με ωραία rewards. Πάμε πρώτα από αυτό. 100 blues, πάμε πάλι από αυτό. 100 blues. Το ίδιο πάλι. Και έχουμε κάτι starter, το mythic για το τέλος. Super. Βέβαια δεν θα δώσει κάτι καλό. Rare πάλι. Και πάμε τώρα για το mythic, το πρώτο mythic του βίντεο. Ωραία, πάμε. Gadget στο main. Οκ, παιδιά, θα προτιμούσα κάτι και καλύτερο. Αλλά εντάξει, έχουμε πάει mythic του προηγούμενου season. Μπήκαμε λοιπόν στο βίντεο. Ωραία. Να δούμε. Κοίτημα αυτό. Τώρα το καλό με τον Άντζελο είναι ότι μπορώ να τους πιέζω. Βλέπετε. Με έπιασε παιδιά, αυτό είναι το κακό. Δυστυχώς. Όχι παιδιά, θέλουν ένα. Μία νίκη ρε παιδιά, δεν μπορούμε να πάρουμε. Θα πάρει super, θα πεταχτεί και ο Edgar. Ναι, εντάξει παιδιά, παίξανε ωραίο αυτό το team, οπότε εντάξει. Τώρα μάγκες μπήκαμε στο βίντεο. Για άλλη μια φορά θα περνάμε ωραία με άλλη. Γιατί θα σπαμάρω, έχω σκοπό να σπαμάρω τώρα. Να πάρουμε ένα ωραίο win, ωραία, εντάξει, νίκη. Και θα πάρουμε βέβαια την νίκη γιατί νικάμε ήδη. Και γιατί να χάσουμε πάλι? Οκ, εντάξει, το θόλωσα πολύ, έπαιξα πολύ απλά. Παιδιά, θα παίρναμε την νίκη, ξεκάθαρα. Ήτανε 3 εκεί πέρα. Ωραία μάγκες μου. Όχι, έκανα μεγάλη βλακεία παιδιά. Κάναμε πάλι βλακεία και πάλι χάσαμε. Ωραία, να δούμε τώρα.
Ω, μάγκες. Να είναι ωραία. Όχι! Παιδιά, πώς μας πήρε 2 μαζί. Πώς δηλαδή. Ωραία, φέραμε την νίκη που θέλαμε και πάμε στα Demonic Drop. Ωραία, μπήκαμε στα Demonic Drop, τώρα να εμφανίσουμε. Αυτό ήταν λίγο αργό, αλλά δεν θα μου δώσει πάλι κάτι. Και αυτό είναι το πολύ γρήγορα. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, κάντε μια εγγραφή, κουδουνάκι, να το πατάτε για να μην χάνετε τίποτα ούτε άλλο ένα βιντεάκι και τα λέμε. Αυτά από μένα, γεια σας.